Εδώ είμαστε σήμερα και παίζουμε ξανά το FIFA Mobile 2017. Θα κάνουμε ένα δεύτερο gameplay με το ίδιο παιχνίδι. Επίσης ανέβηκε το βίντεο με το θέμα. Δεν θα πω αλήθεια. Let's play. You won. Έκανα κάποια προπόνηση. Κάνω κάποια μάτς. Δεν είχαμε μείνει εδώ, έκανα ένα μάτς και νίκησα. Αλλά εσύ και δεν θα δεις το βίντεο. Εν τω μεταξύ, πριν 3 ώρες ανέβασα 3 προβολές έχεις. Σοβαρά. Πρώτη φορά κάνω τόσο ωραίο σκορ. 3 ώρες. 3 ώρες. 3 προβολές. Πρώτη φορά το κάνω. Σισάκα! Άμα έκανα έτσι. Oh my god, wait. Take up. Έλα μου, και αυτά δεν είναι και πολύ κοινά. Δεν γκολάρα. Λοιπόν. Αυτό θέλω το βίντεο. Όποιος το δει να το κάνει share. Αυτό ήταν γκολάρα. Επίσης, επειδή δεν έχω υψηλή ποιότητα, πατήστε τα 3 κουμπάκια πάνω αριστερά στο βίντεο και πατήστε την ποιότητα και βάλτε το στο υψηλό. Όχι. Δεν γίνεται. Ένα λεπτό. Να βρει την γονείς μου. Πήγαμε στο δωμάτιό μου, στο στούντιο που έχετε δει. Let's προχωρήσουμε. Λοιπόν, Λαμέλα. Wait. Έλα, Λαμέλα, έλα. Βάλει το. Γκολ. Εντάξει. Μα κάνω βίντεο. Μας έχουν βρει οι μαμάδες. Like αν το κατάλαβες. Αν είσαι αγόρι και το κατάλαβες. Θα πάω στο πατάτο χωράφο με το μπαμπά σου. Θα κατουρώ όπου καν πατάς για μόνο μια φορά. Φάει τα σκατά μου με λίγο αλάτι. Αν δεν είδατε την παροδία του 2J, δεν θα καταλάβατε την 10η παροδία. 2J, ευχαρίστησέ με που λέω στο κοινό σου ότι το την ενημερώνει για τα βίντεο που μπορεί να κάνεις like. Που μπορεί να κάνει. Λοιπόν, δεν ξέρω γιατί τι έπαθε τώρα. Let's go for a fourth goal. Τώρα είμαι τέλειος. Δεν ξέρω γιατί, αλλά κάποιες φορές είμαι άχρηστος, κάποιες φορές είμαι τέλειος. Τώρα είμαι πολύ καλός πάντως. Έχω βάλει 3-0
Μέσα σε 45 δευτερόλεπτα ουσιαστικά. Εντάξει, δεν είναι 45 δευτερόλεπτα, είναι παραπάνω. Άμα παίζετε το Dream League, είναι το χειρότερο σχεδόν παιχνίδι που έχω παίξει με ποδόσφαιρο. Όχι το χειρότερο, είναι καλό να πούμε. Βλακία είπα τώρα. Αλλά έχει άσχημα γραφικά. Δεν έχει καλά γραφικά. Εν τω μεταξύ όλα μέλα τα έχει βάλει και τα 3. Έχει άσχημα γραφικά. Και είναι ό,τι τύχει εν τω μεταξύ. Μπορείς να βάλεις γκολ όπως να είναι. Δηλαδή δεν υπάρχει τρόπος να βάλεις ωραίο γκολ. Υπάρχει μόνο ένας τρόπος να τους περάσεις όλους, που είναι πανεύκολο, και να τους να τους το βάλεις από κόρνερ. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. 2 τρόποι υπάρχουν, να το βάλεις από κόρνερ ή από φάουλ. 3 τρόποι, ας πούμε. Από φάουλ βάζω σπάνια, αλλά και Dream League Soccer, για όσους σου αρέσει, δεν θα δείτε βασικά το νούμερο. Let's go with Korinjaski. La cara hasba. Sorry YouTube. Λοιπόν, να μου διαβάσει κανένα βίντεο το YouTube. Σοβαρά YouTube. I'm sorry. Παιδιά, φοβάμαι. Πιστεύω να μην ακουστείτε. Πιστεύω το YouTube να μην αλλάξει και πάλι, γιατί θα πρέπει να πάρω χορηγία. Όσοι βλέπετε 2J θα πρέπει να πάρω χορηγία μάλλον. Και επίσης θα πληρώνω από το YouTube άμα πάρω χορηγία, δεν το ξέρετε. Γιατί η χορηγία θα σε πληρώνει. Θα δίνει το λεφτό στο YouTube και το YouTube θα σε πληρώνει. Θα είναι πολύ cool ρε παιδιά, θα είναι πολύ cool να πληρώνω από το YouTube. Θα παίρνω 10 ευρώ, ξέρω εγώ, από την OPPO, ξέρω εγώ, από οποιαδήποτε εταιρεία, και θα κάνω τις βιντεάκια. Βλάκα, αυτό είναι το πιο εύκολο match του FIFA όσο ζω. Σοβαρά. Είναι το πιο εύκολο match που έχω παίξει ποτέ στη ζωή μου. Και ήθελα να σας πω επίσης κάτι. Είναι πανεύκολο να βάλεις γκολ στο Dream League Soccer. Γιατί θέλω να σας πω κάτι. Λοιπόν, πόσο είναι το μεγαλύτερο μου σκορ στο Dream League? Ρωτήστε. Sorry για αυτή την αντίδραση, αλλά είναι γνωστός. Update team. Άλλος ένας γνωστός στην ομάδα μας ήρθε. Let's play. Λαμέλα είναι ο πιο γνωστός πάντως, ο McDonald's. Άμα δεν το ξέρεις, ντροπή σου. Δεν θα πω τι ομάδα είναι, γιατί θα χάσω subscribers. Λοιπόν, έχω να σας ανακοινώσω κάτι όχι τόσο καλό για μένα. Λοιπόν, άμα μέχρι τις 31 Δεκεμβρίου δεν έχω πάρει τουλάχιστον ένα subscriber, θα διαγράψω το κανάλι στο YouTube. Θα διαγράψω το κανάλι. Αυτό δεν είναι καλό. Σοβαρά. Εγώ θα το διαγράψω το κανάλι. Job! Ow! Oh my god.
Το βίντεο δεν πρέπει να βγει πάνω από 15 λεπτά. Θα παίξω άλλο ένα. Μετά από αυτό. Βασικά θα δούμε ότι θα λήξει πόσο θα είναι. Άμα είναι γύρω στα 11 ή 12. Δεν θα παίξω άλλο ένα. Άμα είναι 11. He says it's a goal. Nice. Τώρα γιατί μίλησα αγγλικά, αυθόρμητα μου βγήκε. Θα σου πω εγώ ρε. Βλάκες, παίζει αυτό να βγει πάνω από 12 λεπτά. Αυτό το μάτς. Ήθελα να ρωτήσω κάτι. Για όσους ξέρουν αυτό το παιχνίδι καλά, πείτε μου κάτω στα comments. Υπάρχει τελικός και τέτοια? Τι λέμε μωρέ, άλλο ένα γκολ που φάγα τώρα. Yes! You saved that! Oh my god! Ήταν να ανεβάσω άλλο ένα βίντεο που βγήκε 17 λεπτά και καταλάβατε τι έγινε. Εν τω μεταξύ ο Μακτών, κάποιοι δεν έχουν πάρει την μπάλα. 3-1. Yo! Ναι. Καταλάβατε ποιος ήταν, πιστεύω. Μου πήρα καινούργια παπούτσια. Δεν ξέρω γιατί μου μιλάει σιγά. Μάλλον για να μην ακούσει στο βίντεο. Οι γονείς μου δεν θέλουν δημοσιότητες. Αλλά κάποια μέρα θα πάω και θα σας δείξω το σπίτι που είναι ολόαδιο. Θα έχω δικό μου στούντιο, παιδιά. Το πιστεύετε? Θα έχω δικό μου στούντιο. Το δωμάτιό μου. Το δωμάτιό μου. Θα το διακομισμήσω ωραία, πιστέψτε με. Πιστέψτε με, μάλλον. Άμα έχετε δει με βραζιλιάνικη προφορά το Βραζιλία-Γερμανία 1-7 θα με καταλάβετε. Σοβαρά. Όταν έμπαινε γκολ ήταν σε φάση σκόρσε, what a goal. Έτσι ήταν. Απλά εγώ το λέω στα αγγλικά. Αυτό έκανε, πιστέψτε με. Βλάκια, πάει για 14 λεπτά το... Λοιπόν, ναι, έρχομαι. Εάν δεν σου αρέσουν, να ξέρεις, κανονικά πρέπει να έρχεσαι κοντά και μην κάνεις κανένα παράπονο. Φέρτα εδώ σωστό. Εδώ είναι, στην είσοδο. Ένα like αν σας άρεσε το βίντεο, θα συνεχίσω μετά το match. Subscribe αν δεν έχετε κάνει. Bye!